Πότε πρέπει να χειρουργούνται οι κυρσοί? Υπάρχουν πολλές διαβαθμίσεις. Υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα με κυρσούς. Παράδειγμα, άτομα τα οποία έχουν πάθει θρόμβωση, έχουν ενεργό έλκος, ανοιχτή τρύπα στο δέρμα και τρέχει υγρά. Και υπάρχουν και πιο απλές περιπτώσεις που μπορεί να έχεις 1-2 μικρά κυρσάκια. Η βασική αρχή που λέω σε όλους τους ασθενείς είναι ότι πρέπει να εξεταστείτε καταρχήν από έναν αγκιοχειρουργό, ο οποίος θα κοιτάξει με τον υπέρηχο, με το τρίπλεξ φλεβών, αν υπάρχει κάποια επικινδυνότητα. Τι εννοώ με αυτό? Έχουμε δει πολλές φορές άτομα τα οποία μπορεί απ' έξω στο πόδι να φαίνονται 1-2 μικροί κυρσοί, αλλά από μέσα να είναι μεγάλη φλέβα και να έχει κάποιο σαν ανεβρισματάκι, να είναι τόσο μεγάλη και πολύ κοντά σε κάποια διατητρώσα. Δηλαδή να υπάρχει κοντά κλάδος που ενώνει την επιφανειακή με τη βαθιά. Ένα τέτοιο περιστατικό, εγώ αν ένιωθα ότι κινδυνεύει κάποια στιγμή να γίνει θρόμβωση στο ανεβρισματάκι και να του φύγει ο θρόμβος στο εντοβάθι δίκτυο από τη διατητρώσα, θα του πρότεινα να το φτιάξει. Αν είναι απλή, μικρή κυρσή χωρίς συμπτώματα, μπορείς απλά να πας συντηρητικά με φλεβοτονικά, με καλτσούλες και να το παρακολουθείς. Η αλήθεια είναι ότι τώρα πια είναι τόσο εύκολη η επέμβαση των κυρσών, γιατί γίνεται με μέθη, δεν χρησιμοποιούμε γενική νάρκωση, γιατί γίνεται σε εξωτερική βάση, δηλαδή πάμε, κάνουμε την επεμβασούλα μας και φεύγουμε, γιατί γίνεται πολλές φορές χωρίς τομές, μόνο με μια βελονίτσα και το λέιζερ, άρα ούτε πόνος έχει ούτε τίποτα. Ακόμα και αν είναι μέτρια, ας το πούμε, η βαρύτητα των κυρσών, ίσως δεν αξίζει τον κόπο να ταλαιπωρείται κάποιος ασθενής με κάλτσες, με παρακολούθηση, έλα γιατρέ να με δεις και ξανά του χρόνου. Μπορεί ακόμα και κάποια μέτρια περιστατικά να χειρουργηθούν και να απαλλαχθούν από τους κυρσούς. Πάντως υπάρχουν κάποια guidelines, κανόνες, τα οποία καθορίζουν το πότε χειρουργείται ένα περιστατικό. Το σωστό είναι λοιπόν να εξεταστείτε από τον γιατρό σας και να τον ρωτήσετε τι βαρύτητα έχετε και αν πρέπει να χειρουργηθείτε. Ευχαριστώ πολύ.